Ηράκλειο, με την ιστορική ονομασία Χάνδαξ, μία πόλη παραθαλάσσια που βρίσκεται σε στρατηγική τοποθεσία για το εμπόριο και τους πολέμους παρελθοντικών ετών, δεν μπορούσε παρά να είναι οχυρωμένη. Τα τείχη της πόλης, όπως και η ίδια, καθώς και το όνομά της, αλλάζουν στο πέρασμα του χρόνου ανάλογα με τους κατακτητές της: Βυζαντινοί, Άραβες, Ενετοί και Οθωμανοί. Κατά την Ενετοκρατία, επινοείται ένα νέο αμυντικό σύστημα με προμαχώνες, του οποίου ο κύριος όγκος εργασιών πραγματοποιείται κατά το δεύτερο μισό του 16ου αιώνα. Ο νέος οχυρός περίβολος της Κάντια, ονομασία της πόλης κατά την Ενετοκρατία, περιλαμβάνει 7 προμαχώνες και για την εξυπηρέτηση της κίνησης ανοίγονται πύλες. Κάποιες αποκλειστικά στρατιωτικής χρήσης, άλλες δημόσιες αστικές που οδηγούν από την πόλη στην ύπαιθρο και τη θάλασσα, ενώ υπάρχουν και πύλες δευτερεύουσες. Σήμερα, κάποιες από τις πύλες της θαυμαστής οχύρωσης παραμένουν όρθιες, ενσωματωμένες στον αστικό ιστό του σύγχρονου Ηρακλείου, θυμίζοντας τους ανθρώπους που περιδιαβαίνουν την πολυτάραχη και συναρπαστική ιστορία της πόλης. Η πύλη του Αγίου Γεωργίου κατασκευάζεται στο βόρειο πλευρό, φιάνκο, του προμαχώνα Βιτούρη, το διάστημα 1562-1566 και ανήκει στην κατηγορία αυτών που ονομάζονται αστικές πύλες. Δημιουργός της είναι ο Τζούλιο Σαβορνιάνο, ο ιδιοφυής στρατιωτικός μηχανικός και αρχιτέκτονας, που έχει αναλάβει το νέο περίβολο του Χάνδακα. Η είσοδός της προς την πλευρά της πόλης είναι ιδιαίτερα επιμελημένη. Επάνω από τη θύρα εντυχίζεται μια ανάγλυφη μαρμάρινη στρογγυλή πλάκα με την εικόνα του Αγίου Γεωργίου, αφού η πύλη είναι αφιερωμένη στον στρατιωτικό Άγιο. Η πύλη όμως έχει και άλλα 2 ονόματα. Αποκαλείται πύλη του Μαρουλά και πύλη του Λαζαρέτο, γιατί εξυπηρετεί το ομώνυμο προάστιο και το λιμοκαθαρτήριο, όπου περιθάλπονται οι λεπροί. Η επιβλητική αναγεννησιακή πρόσωψη της πύλης του Αγίου Γεωργίου κατεδαφίζεται δυστυχώς το 1917 για να περάσει η σημερινή Λεωφόρος Δημοκρατίας. Από την όλη κατασκευή σώζεται μόνο μέρος της θολοσκέπαστης στοάς και η τοξωτή εξωτερική θύρα προς την πλευρά της αλωτινής τάφρου. Το πλάι της εξωτερικά κοσμεί κρίνη χανιαλή, η οποία χρονολογείται στα 1709 και προέρχεται από κονάκι του τουρκοκρατούμενου Ηρακλείου. Σήμερα, η πύλη του Αγίου Γεωργίου αποτελεί δημοφιλή χώρο πολιτιστικών εκδηλώσεων για την πόλη.